Η εταιρεία ξεκίνησε το 1954 σαν βιοτεχνία. Όμως πριν από αυτό υπήρξαν δύο προηγούμενες γενιές, οι οποίες ξεκίνησαν να δουλεύουν χειροτεχνικά. Ξεκίνησαν με την παραγωγή, η οποία εξελίχθηκε στη συνέχεια με τις δύο επόμενες γενιές, που ήταν ο πατέρας μου με το θειό μου και εγώ στη συνέχεια που ακολουθήσαμε αυτή την παραγωγή. Τα δύο αδέρφια ξεκίνησαν αυτή τη δουλειά με ελάχιστα χρήματα. Ξεκίνησαν όμως γιατί πραγματικά υπήρχε το μεράκι, υπήρχε η αγάπη για το μετάξι. Το Μουσείο Τέχνης Μεταξιού στην ουσία ιδρύθηκε από την αγάπη η οποία προέκυψε για τον τόπο μας, τον πολιτισμό του. Έτσι λοιπόν τα μηχανήματα τα οποία ήταν στην παραγωγή και έμειναν παροπλισμένα για πολλά χρόνια, βρήκαν το χώρο τους μέσα σε αυτό το εξαιρετικό κτίριο, το οποίο ανακαινίστηκε το 2008 και από τότε παρουσιάζεται με το Μουσείο Τέχνης Μεταξιού. Έτσι οι επισκέπτες έχουν τη δυνατότητα εδώ να δουν όλα αυτά τα μηχανήματα τα οποία δουλέψαν και προσφέραν τόσο στο μετάξι όσο και στην τοπική οικονομία, μιας και δουλέψαν δεκάδες και εκατοντάδες γυναίκες και άντρες επάνω σε αυτά τα μηχανήματα. Ήταν η πηγή της οικονομίας και είναι η πηγή της οικονομίας. Το μετάξι για το σουφλί ήταν η ταυτότητά του και είναι η ταυτότητά του. Η οικογένεια όλα αυτά τα χρόνια δεν σταμάτησε ποτέ να κοιτάζει το μέλλον. Στα πλαίσια λοιπόν της αναζήτησης για το πώς θα κάνουμε την εταιρεία μας πιο σύγχρονη, ξεκινήσαμε την αναζήτηση του νέου ψηφιακού εκτυπωτή. Βρήκαμε μπροστά μας κάποιες πολύ μεγάλες εταιρείες. Μεταξύ λοιπόν αυτών, επιλέξαμε να χρησιμοποιήσουμε και να προχωρήσουμε τελικά στην αγορά της Epson Mona Lisa. Και αυτό γιατί είδαμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της μηχανής αυτής. Η υψηλή ποιότητα εκτύπωσης, η μεγάλη παραγωγική ικανότητα συγκριτικά με το μέγεθος της μηχανής και χαμηλή κατανάλωση της ενέργειας όσον αφορά τόσο τον ηλεκτρισμό όσο και το νερό. Το μεγαλύτερο όφελος είναι σαφέστατα η ποιότητα της εκτύπωσης, αλλά το σημαντικότερο είναι το αποτέλεσμα που έχουμε πάρει στην διείσδυση του χρώματος στην πίσω πλευρά. Οπότε έχουμε στην ουσία μια εκτύπωση διπλής όψης χωρίς να χρειάζεται να τυπώνουμε δύο φορές. Καλύπτει τα χρώματα τα οποία μας ζητούν οι πελάτες μας. Η κατηγορία των όξινων χρωμάτων που παράγει η εταιρεία θεωρούμε ότι είναι πολύ αξιόπιστα και πολύ κοντά στην πραγματική εικόνα. Αυτό το οποίο μας δίνει η τεχνολογία σήμερα, το συγκεκριμένο εκτυπωτή της Epson, θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα αποτελέσματα που μπορούμε να έχουμε όσον αφορά την εκτύπωση πάνω σε ύφασμα.